Γεια σας, είμαι η Έλενα και έχω πραγματικά τη χαρά και την τιμή να είμαι μαζί με τον κύριο Μάριο Ματσάκη, ο οποίος θα μας πει την άποψή του για τα εμβόλια που κυκλοφορούν για τον κορονοϊό και τα περιοριστικά μέτρα. Κύριε Ματσάκη, ευχαριστώ που δεχτήκατε να μας μιλήσετε. Υπάρχουν εμβόλια τα οποία βοήθησαν πάρα πολύ την ανθρωπότητα. Η ίωση του αναπνευστικού που προέρχεται από μόλυνση με τον κορονοϊό είναι μια πραγματικότητα. Υπάρχει και κορονοϊός, υπάρχει και πανδημία. Χωρίς οικονομία δεν έχουμε υγεία. Στόχος μας πρέπει να είναι η προστασία αυτών που χρειάζονται προστασία, των ευάλωτων ομάδων. Όχι να επιβάλλουμε περιοριστικά μέτρα, αυστηρά μέτρα σε όλον τον πληθυσμό. Πολύ περισσότερο στους νέους, στους έφηβους. Αυτά τα περιοριστικά μέτρα τραυματίζουν τη ψυχολογία τους, τη ψυχοσύνθεσή τους και αυτός ο τραυματισμός θα τους μείνει για όλη τους τη ζωή. Ο Μάριος Ματσάκης διατέλεσε ευρωβουλευτής, βουλευτής και ιατροδικαστής της Κυπριακής Δημοκρατίας. Βοήθησε να εξιχνιαστούν πολλά εγκλήματα σε μία περίοδο με πολύ έντονη εγκληματική δραστηριότητα στο νησί μας. Πάρα πολλές ήταν οι φορές που έβαλε τον εαυτό του σε κίνδυνο για να αναδείξει προβλήματα της κοινωνίας μας και να βοηθήσει συνανθρώπους μας. Είναι τιμή μου να σας βοηθήσω σε ό,τι θέλετε. Τελικά, κύριε Μάρια, τα εμβόλια είναι η σωτηρία μας ή θα μας κάνουν πειραματόζωα, θα γίνουμε πειραματόζωα? Κοιτάξτε, η θέση μου πάνω στα εμβόλια είναι ξεκάθαρη. Το πρώτο που πρέπει να πω είναι ότι δεν είμαι δογματικά εναντίον των εμβολίων. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν εμβόλια τα οποία βοήθησαν πάρα πολύ την ανθρωπότητα. Εγώ προσωπικά έχω κάνει πάρα πολλά εμβόλια στη ζωή μου και καλώς τα έκαμα και με προστάτευσα. Τόσο κατά την παιδική μου ηλικία, όσο και αργότερα στην επαγγελματική μου σταδιοδρομία. Όμως θεωρώ ότι τα εμβόλια τα οποία εισήχθησαν αυτή τη στιγμή στην Κύπρο και παρήχθησαν αυτή τη στιγμή για τον κορονοϊό δεν έχουν εξεταστεί, δεν έχουν μελετηθεί εις το βαθμό που έπρεπε υποκανονικά συνθήκες να είχαν μελετηθεί για να πιστώ εγώ ότι είναι αποτελεσματικά και ασφαλή. Δεν είναι δυνατόν να έχεις έναν εμβόλιο για το οποίο κάνεις μια μελέτη η οποία κρατάει 3-4 μήνες και να λέεις ότι είναι ασφαλές. Πρέπει να περάσει κάποιον μεγαλύτερο χρονικό διάστημα για να είσαι σίγουρος. Το δεύτερο είναι ότι τα εμβόλια τα οποία αυτή τη στιγμή είναι στην Κύπρο είναι εμβόλια τα οποία κατασκευάθησαν με μια τεχνική η οποία δεν ξαναχρησιμοποιήθηκε ποτέ στο παρελθόν για την παραγωγή μαζικών εμβολίων. Και είναι τεχνικές γενετικής. Δηλαδή, το εμβόλιο της Pfizer, για παράδειγμα, έχουν πάρει έναν κομμάτι του γενετικού υλικού του ιού, το οποίο είναι υπεύθυνο για την παραγωγή μιας πρωτεΐνης του ιού και το εισάγουν στο ανθρώπινο σώμα, μπαίνει μέσα στα κύτταρα του ανθρώπου και ο οργανισμός του ανθρώπου, το κύτταρο του ανθρώπου, παράγει την πρωτεΐνη του ιού, η οποία πρωτεΐνη του ιού παρουσιάζεται στο ανοσοποιητικό μας σύστημα, θεωρείται ξένη και παράγεται η ανοσοποιητική αντίδραση. Το εμβόλιο της AstraZeneca είναι ακόμη πιο διαφοροποιημένο και αντί να είναι RNA, όπως είναι το εμβόλιο της Pfizer και το εμβόλιο της Moderna, είναι DNA και μπαίνει πάλι μέσα στο κύτταρο, αλλά αυτό μπαίνει μέσα στον πυρήνα του κυττάρου, μπαίνει δηλαδή μέσα στο εργοστάσιο που γίνονται οι γενετικές οδηγίες που δίδονται για τις λειτουργίες του κυττάρου. Και από εκεί παράγεται ένα RNA, το οποίο RNA βγαίνει από τον πυρήνα, πηγαίνει έξω στα ριβοσώματα και παράγεται και πάλι η πρωτεΐνη του ιού. Οπότε, εμένα με φοβίζει λίγο αυτή η τεχνική, γι' αυτό και είμαι ακόμη πιο αυστηρός στην αξιολόγηση της ασφάλειας αυτών των εμβολίων. Και είναι γι' αυτό που λέω ότι θέλω να δω ένα περισσότερο χρονικό διάστημα. Ναι. Αντιλαμβάνομαι ότι όλοι βιάζονται διότι έχουμε μία πανδημία. Όμως εγώ έχω πει το εξής στην Κύπρο. Έτσι κι αλλιώς είναι αδύνατο να κάνουμε κάτι για την τωρινή περίοδο, για την πανδημία. Διότι όπως είπαν και οι αρμόδιες αρχές, μέχρι το Σεπτέμβριο θα έχουμε κάλυψη του πληθυσμού. Οπότε έτσι κι αλλιώς θα περάσει αυτό το κύμα. Ναι. Η εποχική περίοδος που είναι ο χειμώνας της έξαρσης
θα περάσει. Οπότε, ό,τι και να κάνουμε είναι για τον χρόνο που το κάνουμε. Ναι. Για τον επόμενο χειμώνα. Οπότε, γιατί να μην περιμένουμε λίγο, ακόμη μερικούς μήνες, να δούμε ποια είναι τα αποτελέσματα στην Μεγάλη Βρετανία, όπου εμβολιάστησαν εκατομμύρια, εκατοντάδες χιλιάδες άτομα. Να περιμένουμε ακόμη λίγους μήνες, να δούμε ποια θα είναι τα αποτελέσματα εκεί και μετά, αφού έχουμε δει αυτά τα αποτελέσματα, να πώς να προχωρήσουμε εμείς. Και στην Νορβηγία, ναι, έχω ακούσει ότι υπάρχουν νεκροί που τα εμβόλια. Και στην Νορβηγία και στην Αμερική και σε άλλες χώρες παρουσιάστηκαν διάφορα περιστατικά θανάτων. Βεβαίως ήρθαν κάποιοι και είπαν, ξέρεις, ήταν γυραιά άτομα, ήταν υπερηλικές και πέθαναν έτσι για γιατί είχαν υποκείμενα νοσήματα. Μα το ίδιο μπορεί να λεχθεί για αυτούς που πέθαναν από τον κορονοϊό. Ναι. Και εδώ μπαίνουμε σε ένα άλλο μεγάλο θέμα, στο οποίο είχα ισχυρή άποψη, και είναι το θέμα της πιστοποίησης των αιτιών θανάτου κάποιον ο οποίος λέγεται ότι πέθανε από τον κορονοϊό. Ναι. Και εδώ υπάρχει το εξής. Όταν αμφισβήτησα τα αίτια θανάτου σε κάποιες περιπτώσεις και όταν ρωτήθηκε ένας γιατρός, ο υπεύθυνος γιατρός του νοσοκομείου αναφορά για το COVID, ο άνθρωπος είπε ότι, ξέρετε, δεν αποφασίζουμε εμείς οι γιατροί ποιο είναι το αίτιο θανάτου. Υπάρχει ένα λογισμικό στο Υπουργείο Υγείας, βάζουμε μέσα τα δεδομένα και το λογισμικό αποφασίζει ποια είναι τα αίτια θανάτου. Και είπα, προς Θεού, εγώ πρώτη φορά ακούω τέτοιο πράγμα. Ναι. Και είπα, ακούστε να δείτε, επειδή αντιλαμβάνομαι ότι οι κυβερνητικοί ιατροδικαστές λένε εμείς φοβόμαστε να κάνουμε νεκροψίες, γιατί μπορεί να κολλήσουμε τον κορονοϊό. Ισχύει να κολλήσεις κάποιος κορονοϊό από την νεκροψία? Κοίταξε, υπάρχουν. Υποτίθεται ότι λαμβάνουν τα μέτρα με τα γάντια. Αυτό λέω. Δηλαδή, αν κάνεις την νεκροψία χωρίς να λάβεις μέτρα, μπορεί να κολλήσει. Μπορεί. Ναι. Αλλά σίγουρα λαμβάνεις μέτρα. Και λαμβάνεις ιδιαίτερα μέτρα όταν έχεις να κάνεις με μια νεκροψία σε ένα άτομο που πέθανε από μια μεταδοτική νόσο. Ναι. Και εγώ στη ζωή μου έχω κάνει πάρα πολλές νεκροψίες σε άτομα που πέθαναν από AIDS, από υπατήτηδες, από φυματίωση, από την νόσο των τρελών αγελάδων. Πολλές περιπτώσεις. Οπότε δεν τίθεται θέμα. Εγώ είπα, αν οι συνάδελφοι δεν θέλουν να τις κάνουν γιατί φοβούνται, είμαι διαθετημένος να κάνω εγώ τις νεκροψίες και μάλιστα να τις κάνω αφιλοκερδός. Ναι. Και έκανα αυτή την προσφορά. Γιατί δεν το δέχονται? Δεν ξέρω. Μέχρι τώρα είχα μια περίπτωση, χθες που τηλεφώνησα, ένας, δεν θα πω λεπτομέρειες γιατί δεν ξέρω την έκβαση της υπόθεσης, σχετικά νεαρό άτομο, ο οποίος έπαθε μια καρδιακή ανακοπή στο σπίτι και τον πήρα νεκρό στο νοσοκομείο. Σε ένα νοσοκομείο. Στο νοσοκομείο του έκανα τεστ κορονοϊού και ήταν αρνητικό. Ναι. Και αποφασίσει να γίνει νεκροψία. Γιατί δεν ήξερε τα αίτια θανάτου. Έπαθε ανακοπή στο σπίτι. Τον πήρα στη Λευκοσία όπου γίνονται οι νεκροτομές και εκεί έκαναν άλλο τεστ και το βρήκα θετικό. Ναι. Και τώρα λένε, μπορεί να πέθανε από κορονοϊό. Κανείς δεν ξέρει από τι πέθανε. Ναι. Πρέπει να γίνει νεκροψία. Αρνούνται να κάνουν νεκροψία, συγγενείς θέλουν νεκροψία και δεν ξέρουν τι να γίνει. Η αστυνομία θέλει να γίνει νεκροψία γιατί δεν έχει, είναι ένας ευνίδιος θάνατος. Πρέπει να γίνει νεκροψία. Ναι. Το Υπουργείο Υγείας λέει: εμείς δεν κάνουμε νεκροψία. Οι συγγενείς λένε: θέλουμε να μπορεί αυτή. Ιδιωτικά μπορεί κάποιος να κάνει νεκροψία, δηλαδή. Κοιτάξτε, μπορεί να πάει ένας ιδιώτης, αλλά Ναι. πρέπει να χρησιμοποιήσει τα νεκροτομεία. Ναι. Τα νεκροτομεία είναι στα νοσοκομεία, είναι το Υπουργείο Τα οποία δεν Υγείας. τα δίνει. Πρέπει να δώσει την έγκριση Ναι. το Υπουργείο Υγείας. Γι' αυτό εγώ είπα: είμαι διατεθειμένος. Αν θέλετε να έρθω εγώ να κάνω τις νεκροψίες στο νοσοκομείο, δεν έχω πρόβλημα. Ναι, γιατί έχουμε ακούσει πάρα πολλές περιπτώσεις που κάνουν παράπονα ότι δηλώθηκε ο δικός τους, ο συγγενής τους, ότι πέθανε από κορονοϊό, αλλά δεν υπήρχε ένα αυτό. Μα εγώ έχω πολλές. Εμένα Ναι, με ναι. παίρνουν πάρα πολλοί κόσμος. Και μου λένε: μα τα τεστ ήταν αρνητικά. Μετά είπαν ότι έβγαλα ότι είναι θετικό. Ο μόνος τρόπος να εξακριβώσεις τι συμβαίνει είναι να γίνει ιατροδικαστική διερεύνηση. Και είναι απλό. Σε άλλες χώρες, σε πολλές άλλες χώρες γίνονται νεκροψίες. Στην Αγγλία, στη Γερμανία κλπ. Στην Αμερική. Και μάλιστα εκεί που γίνονται νεκροψίες, σε ένα μεγάλο ποσοστό βγάζουν αίτιο θανάτου που δεν είναι κορονοϊός. Ναι. Ενώ αν δεν έκαναν νεκροψία θα έλεγαν είναι κορονοϊός. Ναι. Διότι δεν σημαίνει ότι όταν ένα άτομο πεθάνει και είναι θετικό στον κορονοϊό, πέθανε από τον κορονοϊό. Δηλαδή, διότι έχει σοβαρά υποκείμενα νοσήματα. Ναι, και συνήθως αυτοί που πεθαίνουν, που δηλώνονται ότι πεθαίνουν από κορονοϊό, είναι μεγάλες ηλικίες που μπορεί να οφείλονται και σε άλλα αίτια. Σίγουρα. Επιπλέον, φέτος δεν ακούσαμε ότι πεθάνει κανένας από γρίπη.
Δηλαδή, αυτό είναι πολύ παράξενο. Ναι. Αυτό είναι πολύ παράξενο. Ναι. Ενώ πέρσι ενώ πρόπερσι τώρα που αλλάξαμε, Ναι. είχαμε τουλάχιστον 18 επιβεβαιωμένα κρούσματα. Επιβεβαιωμένους θανάτους από τη γρίπη Α. Ναι. Που εγώ θεωρώ μπορεί οι θάνατοι να ήταν περισσότεροι. Ναι. Και είχαμε και το εμβόλιο της γρίπης Α και όμως είχαμε αυτούς τους θανάτους. Θεωρείτε ότι αυτός ο πανικός με τον κορονοϊό είναι δικαιολογημένος? Η ίωση του αναπνευστικού που προέρχεται από μόλυνση με τον κορονοϊό είναι μια πραγματικότητα. Ναι. Εγώ δεν είμαι από εκείνους που αρνούνται ότι υπάρχει ο κορονοϊός, η πανδημία. Υπάρχει και κορονοϊός, υπάρχει και πανδημία. Είναι απλό το πράγμα. Ναι. Διότι καταρχάς πανδημία είναι μία ίωση η οποία έχει εξαπλωθεί σε όλο τον κόσμο. Αυτό έχει γίνει στην περίπτωση. Οπότε είναι πανδημία. Ναι. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Αυτό που λέω είναι ότι αντιμετωπίστηκε με μία ιστερία, με έναν τρομερό φόβο. Τα μέσα μαζικής επικοινωνίας δυστυχώς συνέτειναν σε αυτό. Επίσης, συνέτεινε πολύ η θέση του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, ο οποίος έβγαζε κάτι ανακοινωθέντα ότι περίπου είχαμε πανόλη. Ναι. Και ότι όποιος ερχόταν σε επαφή με κάποιον με κορονοϊό θα πέθανε την επόμενη μέρα. Ναι. Ο κόσμος φοβήθηκε. Βεβαίως δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ναι, αν πάρουμε σε παγκόσμιο επίπεδο οι αριθμοί είναι μεγάλοι. Ναι. Δηλαδή, ξέρω εγώ, πέθαναν λέει 1,5 εκατομμύριο άνθρωποι. Μα συγγνώμη. Από τις συνέπειες του καπνίσματος πεθαίνουν 4 φορές, 3 φορές περισσότεροι άνθρωποι το χρόνο. Τα ναρκωτικά, εκατομμύρια τον χρόνο. Τα τροχαία δυστυχήματα. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, στην Κύπρο είχαμε, και τώρα έχει περάσει περίπου ένας χρόνος με αυτή την ασθένεια, και είχαμε 170 θανάτους, πώς είχαμε, λένε. Ναι. Που εγώ πιστεύω ότι ίσως η μισή να μην είναι, αλλά έστω. Ναι. Και εγώ λέω ότι έστω είναι 200 θάνατοι. Μας στην Κύπρο κάθε χρόνο έχουμε 5 με 6 χιλιάδες θανάτους από άλλα αίτια. Ναι. Από καρδιοαγγειακά, από καρκίνους, από 1002 άλλα πράγματα. Ναι. Δηλαδή πρέπει να βλέπουμε τα πράγματα συγκριτικά και αναλογικά. Ναι. Και επίσης αυτοί οι θάνατοι, όπως έχετε πει προηγουμένως, είναι σε άτομα τα οποία ήταν πολύ ευάλωτα, εύθραυστα και ήταν πολύ κοντά ίσως στο θάνατο. Ναι. Δεν λέω ότι δεν πρέπει να προστατεύουμε και τους υπερήλικες και τους χρόνια ασθενείς και όλους να τους προστατεύουμε. Αλλά στο μέτρο των δυνατοτήτων μας. Και όχι καταστρέφοντας την κοινωνία. Στο μέτρο των δυνατοτήτων μας. Ναι. Διότι εγώ όταν ασκούσα κλινική ιατρική στην Αγγλία, σε μεγάλα πανεπιστημιακά νοσοκομεία, υπήρχε και η αρχή της αναλογικότητας. Δεν μπορείς να βάλεις έναν άνθρωπο 100 χρονών στον αναπνευστήρα. Τώρα το αυστηρό αυτό lockdown, εσείς ποια είναι η άποψή σας γι' αυτό? Με το αυστηρό lockdown μπορεί να επιφέρεις κάποια ελάττωση στην θετικότητα των κρουσμάτων, αλλά επιφέρεις σοβαρότατες επιπτώσεις στον γενικό πληθυσμό. Ναι. Έχουμε σοβαρή αύξηση της οικογενειακής βίας. Έχουμε μεγάλη αύξηση στις καταθλίψεις και στις αυτοκτονίες που δεν αναφέρονται με εγκύκλιο της αρχής ραδιοτηλεόρασης. Δεν δημοσιοποιούνται. Ναι. Και έχουμε θανάτους από άτομα τα οποία φοβούνται να πάνε στο νοσοκομείο. Ναι. Γιατί θα κολλήσουν τον ιό. Ναι. Ή άτομα τα οποία δεν τους δίδεται η κατάλληλη θεραπεία γιατί έχει ελαττωθεί η ιατροφαρμακευτική φροντίδα, οπότε έχουμε επιπτώσεις οι οποίες είναι δραματικές και οι οποίες κατά την άποψή μου δεν επιτρέπεται να υπάρχουν και θα μπορούσαν να αποφευχθούν με πιο ήπια περιοριστικά μέτρα. Εγώ δεν λέω ότι δεν πρέπει να ληφθούν κάποια μέτρα. Ναι. Η μάσκα για παράδειγμα είναι απλό πράγμα. Τη φοράμε και υπάρχει κάποια
προστασία στην μετάδοση του ιού. Απλό. Όμως το να έχουμε τόσο περιοριστικά μέτρα που να λέει απομονώνουμε, σας κλείνουμε όλους στα σπίτια σας και δεν μπορείτε να κυκλοφορήσετε και πρέπει να στείλετε SMS και να πάτε εδώ και εκεί κλπ. Αυτά ιδιαίτερα στους νέους ανθρώπους, στους έφηβους, στους νεαρούς, στους φοιτητές κλπ. Επιφέρουν τεράστια ζήμια. Και στα μωρά. Και στα παιδιά. Ναι. Σίγουρα και στα παιδιά. Ναι. Και όμως πολύ περισσότερο στους νέους, στους έφηβους. Αυτά τα περιοριστικά μέτρα τραυματίζουν τη ψυχολογία τους, τη ψυχοσύνθεσή τους και αυτός ο τραυματισμός θα τους μείνει για όλη τους τη ζωή. Και οι επιπτώσεις βεβαίως οι γνωστές, οι κοινωνικές και οι οικονομικές. Χωρίς οικονομία δεν έχουμε υγεία. Πώς να το κάνουμε. Δεν λέμε η υγεία λέει πάνω απ' όλα. Ναι, όλοι το λέμε πάνω απ' όλα η υγεία. Αλλά όταν δεν έχεις οικονομία, να έχεις νοσοκομεία, να έχεις γιατρούς, να έχεις σωστές υποδομές, δεν έχεις ούτε υγεία. Κύριε Μαρία, πιστεύετε ότι θα επιστρέψουμε σύντομα στην κανονικότητά μας? Αυτό δεν μπορεί να το ξέρει κανένας. Πιστεύω ότι η μόλυνση με τον κορονοϊό είναι εποχικής φύσεως, που σημαίνει ότι έχουμε ύφεση το καλοκαίρι και έξαρση το χειμώνα, όπως έχουμε με τις γρίπες τις υπόλοιπες. Εγώ την παρομοιάζω με μια μορφή γρίπης, μια μορφή βαριάς γρίπης, την μόλυνση του κορονοϊού. Είναι παρόμοια για μένα. Οπότε το καλοκαίρι που έρχεται θα έχουμε ύφεση, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Όμως θεωρώ ότι οι πιθανότητες είναι ότι στο μέλλον θα έχουμε ξανά μολύνσεις, θα έχουμε ξανά εξάρσεις το χειμώνα όπως έχουμε με τη γρίπη Α. Αυτό βεβαίως που θα λύσει το πρόβλημα σε μεγάλο βαθμό θα είναι η ανάπτυξη ανοσίας στον πληθυσμό. Τώρα, η ανάπτυξη ανοσίας στον πληθυσμό μπορεί να γίνει είτε φυσικά, δηλαδή να μολυνθεί ένα μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού και να αναπτυχθεί η ανοσία της αγέλης, ή αυτή η ανοσία να δημιουργηθεί τεχνητά με τον εμβολιασμό του πληθυσμού. Ευελπιστώ ότι στο μέλλον θα διασφαλιστεί ότι θα έχουμε ένα ασφαλές και αποτελεσματικό εμβόλιο. Η ανοσία της αγέλης έχει δοκιμαστεί στην Αγγλία, όμως λένε ότι δεν πέτυχε. Ποια είναι η άποψή σας? Δεν έχει δοκιμαστεί, διότι για να έχεις, δεν έχει δοκιμαστεί σε καμία χώρα. Διότι δεν αναπτύχθηκε η μόλυνση σε τέτοιο βαθμό. Για να έχεις ανοσία της αγέλης πρέπει να έχεις ένα πολύ μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού να έχει μολυνθεί και να έχει αναπτύξει ανοσία. Κάποιοι λένε για 70%, άλλοι λένε 80%, άλλοι λένε 50%, πάντως είναι ένα μεγάλο ποσοστό. Αυτό το πράγμα δεν έχει συμβεί σε καμία χώρα. Όμως ευελπιστούν και λένε ότι αυτό θα γίνει με τον εμβολιασμό. Η φύση όμως κάποτε σκέφτεται άλλα πράγματα και ενεργεί διαφορετικά. Και αυτόν τον παράγοντα πολλές φορές οι επιστήμονες δεν τον λαμβάνουν σοβαρά υπόψη. Η φύση από μόνη της κάποτε κάνει μια μετάλλαξη η οποία μπορεί να εξαφανίζει μια ασθένεια. Από μόνη της. Και είχαμε τέτοιες περιπτώσεις. Στο παρελθόν είχαμε ιούς οι οποίοι δημιούργησαν και πανδημίες και ύστερα από 1-2 χρόνια εξαφανίστησαν. Από μόνοι τους. Χωρίς κανένα να ξέρει ή να εξηγήσει γιατί έγινε αυτό το πράγμα. Μπορεί να συμβεί και σε αυτή την περίπτωση. Έχουμε βεβαίως και τις περιπτώσεις όπου μια μετάλλαξη μπορεί να χειροτερεύσει ένα ιό. Η μετάλλαξη που έχει γίνει τώρα, εξ όσων γνωρίζω, δεν έχει κάνει πολύ χειρότερα τα πράγματα. Κάποιοι μιλούν ότι μπορεί η μεταδοτικότητα να έχει αυξηθεί λιγάκι κλπ. Η νοσηρότητα δεν έχει αυξηθεί, η θνησιμότητα η θνητότητα δεν έχει αυξηθεί, οπότε δεν υπάρχει ουσιαστικό πρόβλημα. Κανείς δεν ξέρει βεβαίως τι θα συμβεί στο μέλλον. Συνήθως οι μεταλλάξεις αδυνατούν τον ιό, δεν τον χειροτερεύουν. Οπότε μπορεί και γίνονται πολλές μεταλλάξεις σε ένα ιό. Και αυτό το βλέπουμε με τη γρίπη. Κάθε χρόνο είναι διαφορετική η γρίπη. Ο ιός διαφέρει λιγάκι, όχι πολύ. Γι' αυτό και κάθε χρόνο έχουμε διαφοροποιημένο εμβόλιο της γρίπης. Ίσως στο μέλλον να καταντήσει και ο κορονοϊός να είναι ένα μέρος του εμβολίου της γρίπης.
Δηλαδή απλώς να συμπεριλαμβάνεται μέσα στο εμβόλιο της γρίπης και αυτός ο ιός. Η βασική μου φιλοσοφία για την αντιμετώπιση αυτής της πανδημίας, την οποία λέω από την αρχή, είναι ότι στόχος μας πρέπει να είναι η προστασία αυτών που χρειάζονται προστασία, των ευάλωτων ομάδων, των ηλικιωμένων και αυτών που έχουν σοβαρά υποκείμενα νοσήματα. Εκεί πρέπει να στοχεύσουμε. Όχι να επιβάλλουμε περιοριστικά μέτρα, αυστηρά μέτρα σε όλον τον πληθυσμό. Γιατί εκεί δεν χρειάζεται. Οπότε, ίσως θα πρέπει στο μέλλον, όπως έχουμε τη στρατηγική όπου εμβολιάζουμε για την γρίπη Α ηλικιωμένα άτομα και ευπαθή άτομα, αυτό θα πρέπει να κάνουμε και στο μέλλον και απλώς να εντάξουμε και τον κορονοϊό μέσα στην προστασία που δίδουμε σχετικά με τη γρίπη Α ή με το πνευμονιόκοκκο ή με άλλες μεταδοτικές νόσους του αναπνευστικού συστήματος. Και πιστεύω ότι έτσι θα αντιμετωπιστεί στο μέλλον το πρόβλημα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μάριο Ματσάκη, που μας δεχτήκατε να μας μιλήσετε. Ήτανε χαρά μου να σας έχω εδώ και να σας μιλήσω και εγώ σας ευχαριστώ που ήλθατε. Να είστε καλά, ευχαριστώ.